κυρίες και κύριοι, μετά από το σύνθε, είναι πραγματικά έτσι χαρά και ευτυχία η υλοποίηση κάθε χρόνο αυτής της όμορφης εκδήλωσης, η οποία φέτος είναι πιο ωραία, δεδομένου ότι ο αριθμός φέτος των επιτυχώντων είναι πάρα πολύ μεγάλος, ξεπέρασε τον αριθμό όλων των προηγούμενων ετών. Δηλαδή περίπου 160 φοιτητές από τα τρία λύκεια της Καλλίνου, πρώτο, δεύτερο και ΕΠΑ, εισήχθησαν σε ανώτερα μονάδα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Θα ήθελα να απευθυνθώ στους φοιτητές, στους οποίους ήταν μαθητές στο πρώτο λύκειο, και να υπενθυμίσω ως όσους τουλάχιστον ήταν στην θεωρητική κατεύθυνση, όπως ο Πλάτωνας λέει στην αλληγορία του Σπηλαίου για τη σημασία της εκπαίδευσης. Άρα η σημασία της εκπαίδευσης ποια είναι, και όσοι κατέβονται περισσότερο από τους άλλους, με κάποια στιγμή να επιστρέψουν στο γενέθλιο τόπο και τις γνώσεις, τις εμπειρίες που αποκόμισαν να τις μεταλαμπαδεύσουν στην υπόλοιπη κοινωνία, βοηθώντας έτσι τη συνολική αναβάθμιση του τόπου. Και αυτό, παιδιά, που είναι το χρέος που έχετε εσείς και κάθε χρόνο οι φοιτητές έχουν αυτό το χρέος. Αφενός με μια επαγγελματική τους καταξίωση, όταν τελειώσουν οι σπουδές, αποτέλεσμα η διάκριση της γνώσης στην υπόλοιπη κοινωνία. Και θέλω σε εσάς, κύριε Δήμαρχε της Καλλίνου, να σας πω ότι ο ιστορικός του κλειδί γράφει κάπως στο γραφείο ότι όπου υπάρχουν βραβεία για τους καλούς πολίτες, εκεί ζουν και πολλοί πολίτες. Επομένως, είναι χρέος της πολιτείας να τη βραβεύει όλες αυτές τις βραβείες, γιατί έτσι δίνει το μήνυμα και στα παιδιά που αγόρασαν τον πρώτο, αλλά και στα υπόλοιπα, το επόμενο μισό προσπαθούν περισσότερο να διακρίνουν σε ατομικό και σε συλλογικό επίπεδο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Επιτροπή Αθλητισμού για την παραχώρηση του χώρου, τους υπαλλήλους του Γραφείου Αθλητισμού, την κυρία Ρηγνιού, τον κύριο Γιακομιχάλη και όλους τους υπόλοιπους υπαλλήλους. Να ευχαριστήσω επίσης τον Αντιδήμαρχο Καλλιού, τον κύριο Ρήγα, που φρόντισε όλα όσα χρειάζονται να είναι εδώ την κατάλληλη στιγμή. Να ευχαριστήσω επίσης την Ναυτιλιακή Εταιρεία του Δήμου Καλλίου και τον πρόεδρο, τον κύριο Διαμαντή, που βοήθησε πολλά παιδιά να καταγράψουν την περιοχή και να καταφέρουν την περιοχή του Λόγου και τη Αθήνα και του Λόγου. Και θέλω να μεταφέρω ο οποίος για λόγους προσωπικούς δεν μπόρεσε να εγκαταλείψει εδώ, και να ζητήσω από το Γενικό Αρχαιολογικό Επίτροπο τον Εύρυστο Βήμα για ένα σύντομο χαιρετισμό. Να σας μεταφέρω τις ευχές και ευλογίες του Μητροπολίτου μας, ο οποίος είναι στη Λέρα και θα κάνει πρωτοχρονιά. Θα απευθυνθώ τώρα στους νέους μας να τους συγχαρώ για τη μεγάλη τους επιτυχία, αλλά να τους πω μόνο ότι αυτή είναι η πρώτη νικηφόρα μάχη που έδωσαν στη ζωή τους. Και ίσως είναι και η πιο εύκολη, γιατί είχαν και τη συμπαράσταση των γονέων, των καθηγητών, των φίλων. Θα ακολουθήσουν πολλές μάχες. Και σε αυτές τις μάχες ίσως να είστε μόνοι σας, παιδιά. Γιατί η ζωή είναι ένας πόλεμος. Θα έχετε όμως την βοήθεια πάντα του Θεού. Έχουμε λοιπόν να βγάλουμε αυτό το πόλεμο και φόρο. Να είναι όλε οι μάχε αυτή γεμάτα δύναμη. Να σα συγχαρώ και να ευχηθώ μέσα από την επιλογή σα, τι τέχνε και τι επιστήμε, να βγείτε σωστοί πολίτε που θα βοηθήσετε την πολιτεία και την κοινωνία και το κράτο για να καλύτερο. Καλή σα ευκαιρία. Ο Δήμαρχος Καλλιού, ο κ. Σορκής. Καλησπέρα σε όλους σας. Εγώ σήμερα δεν θα σας δώσω άλλες συμβουλές πέρα από αυτές τις οποίες ακούσατε τα πολύ ωραία λόγια τόσο του καθηγητού σας, του κ. Μαγούλια, όσο του αρχαιρετικού του Επιτρόπου. Εμείς είμαστε σήμερα εδώ για να σας συγχαρούμε. Να σας πούμε ένα μεγάλο μπράβο. Μπράβο για την επιτυχία, την πρώτη σας μεγάλη επιτυχία. Είσαστε πλέον ακαδημαϊκοί πολίτες
και η Κάλυμνος και γενικότερα η χώρα μας ελπίζει πολλά από εσάς. Εμείς έχουμε την υποχρέωση να παραδώσουμε σε εσάς τον τόπο μας στην καλύτερη κατάσταση στην οποία μπορούμε, όμως εσείς με τις γνώσεις τις οποίες θα αποκτήσετε και την εμπειρία την οποία θα έχετε, γιατί εγώ δεν θέλω να σας πω να πάτε στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό πρέπει να πάτε για να αποκτήσετε επιχειρή ορμόρφωση, μια μεταπτυχιακή σπουδή, μια παραπάνω εμπειρία. Όμως θα συμφωνήσω με αυτό το οποίο είπε ο καθηγητής σας, ότι η πατρίδα σας περιμένει, γιατί έχετε να δώσετε πολλά στις επόμενες γενιές και στον τόπο σας. Ένα μεγάλο μπράβο οφείλουμε να πούμε στους γονείς, γιατί τους ξεχνάμε. Γι' αυτό και έλεγα πιο πριν ότι, κύριε Πρόεδρε, του χρόνου, λοιπόν, πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι οι γονείς, μάλλον χωρίς τους γονείς και τους καθηγητές, τα παιδιά αυτά τα οποία βρίσκονται εδώ σήμερα, δεν θα βρισκόντουσαν. Εάν η μαμά δεν βρίσκεται δίπλα και ο μπαμπάς, να κάθεται δίπλα και να διαβάζει το παιδί και να το φροντίζει όπως πρέπει, δεν θα είχαμε την επιτυχία αυτή την οποία έχουμε σήμερα. Επομένως, η μάνα και ο πατέρας Καλύμνιος και η Καλυμνιά η μάνα ιδιαίτερα, νομίζω ότι χρήζει ιδιαίτερου βραβείου. Δηλαδή πρέπει του χρόνου στις εκδηλώσεις αυτές τις οποίες κάνουμε, πέρα από το βραβείο το οποίο δίνουμε στους μαθητές μας, στους φοιτητές μας, να δίνουμε και ένα βραβείο και στους γονείς, στη μάνα Καλυμνιά, η οποία στέκεται δίπλα σε όλα αυτά τα παιδιά. Και της αξίζει ένα μεγάλο βράβο. Λοιπόν, αυτό θέλω να πω. Σας εύχομαι χρόνια πολλά, καλή χρονιά, το 2019 να είναι ευτυχισμένο και πάνω απ' όλα δημιουργικό για όλους μας και υγεία για όλους. Το πουλικό θα το παράδειγμα. Παρακαλώ και τον κύριο Αλαχούζο για να συνεχίσουμε, ο Δήμαρχος του Τάφος Πύρης. Ευχαριστώ, καλησπέρα σας. Σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς από την άλλη Κάλυμνο, το Πάρκο Σπρίνγκς, που βρίσκεται στη Φλόριντα, στην Αμερική, όπου εκεί ζουν αρκετοί Καλύμνοι και διατηρούν τα ήθη και τα έθιμα τα οποία έχουμε και στην πατρίδα. Θέλω να πάρω αυτή την ευκαιρία και να συγχαρώ τους μαθητές που κατόρθωσαν να τελειώσουν το Λύκειο με τους αρκετούς καλούς βαθμούς και να συνεχίσουν τις σπουδές τους στο Πανεπιστήμιο. Μπορώ να, από ό,τι έχω δει, η πιο μορφωμένη νεολαία που έχω συναντήσει είναι εδώ στην πατρίδα στην Κάλυμνο. Και γι' αυτό θέλω να συγχαρώ όχι μόνο τους the graduates, αλλά περισσότερο τους γονείς, διότι ήταν αυτοί που τους έσπρωξαν, αυτοί που τους βοήθησαν, όπως είπε ο κύριο Δήμαρχος Γαλουζής, για να κατορθώσουν αυτό και να κλείσουν το πρώτο κεφάλαιο της καριέρας τους. Λοιπόν, όλοι μαζί ένα μεγάλο χειροκρότημα στους μαθητές και στους γονείς. Για την εξαιρετική εργασία που κάνουν και ετοίμασαν τους μαθητές για να είναι έτοιμοι στην καριέρα τους, στο Πανεπιστήμιο και να φέρουν τις γνώσεις εύχομαι πίσω στην Κάλυμνο και όχι στο εξωτερικό. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που ήρθατε και Happy New Year! Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τους αποφύτους του πρώτου γενικού λυκείου. Όσοι ακούνε το όνομά σας, θα έρχεστε από εδώ, πίσω από το ηχείο και να στέκεστε κάπου εδώ. Ο κύριος Κορφιάς. Καλησπέρα και από μένα, χρόνια πολλά σε όλους. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να δώσω τα συγχαρητήριά μου στους φοιτητές μας, να τους πω να έχουν καλές σπουδές, υγεία πάνω απ' όλα και καλή σταδιοδρομία. Πραγματικά, κυρίες και κύριοι, όπως είπε ο κύριος Μακούλιας, φέτος ήταν μια πολύ πετυχημένη χρονιά για τα παιδιά.
Εγώ απλά να σας αναφέρω ένα στατιστικό που νομίζω ότι είναι σημαντικό. Από τους 68 υποψηφίους του πρώτου λυκείου εισήχθησαν 62 μαθητές, από τους 32 του δεύτερου λυκείου 28 και από τους 65 από το ΕΠΑΛ 63. Βλέπετε λοιπόν ότι η επιτυχία αγγίζει το 97,8%. Εμείς ως δάσκαλοι τους ξέραμε ότι η περσινή χρονιά ήταν όντως χαρισματική, είχε μαθητές με πολύ υψηλό IQ, το απέδειξαν στις εξετάσεις και τα αποτελέσματα τα έχετε μπροστά σας. 160 περίπου καλλινάκια είναι αυτή τη στιγμή προεκλογικοί φοιτητές σε πάρα πολύ καλές σχολές και ένα ακόμα σημαντικό στοιχείο ότι πολλά από αυτά τα παιδιά εισήχθησαν σε σχολές πρώτης προτίμησης. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από τους φοιτητές του πρώτου λυκείου. Παρακαλείτε εκ μέρους της Μητροπόλεως ο Γενικός Αρχιερευτικός Επίτροπος κ. Αντιλόγιος Ακαλέρωνε και την πρώτη Οικονομή και οι μαθητές Αθανασίου Εκατερίνη, Τζουμπουρίδη Αθανασίου Νικόλαου και Αλαφούζος Μιχαήλ να έρθει και στην απονομή. Αθανασίου Εκατερίνη του Παναγιώτη, εισήχθη στο τμήμα Φιλολογίας του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Αλακούζος Μιχαήλ, τμήμα Επιστήμης Φυσικής Αγωγής Αθηνών. Και Τζουμπουρίδης Αθανασίου Νικόλαος του Δημητρίου, Τμήμα Αρχιτεκτόνων Μηχανικών, Εθνικό Μεσόγειο Πολυτεχνείο. Η Αγλαβιώτη Αφροδίτη, η Βαζανέλη Καλλιόπη και η Βασιλιά Διάννα για τις επόμενες βραβεύσεις. Παρακαλείται ο Δήμαρχος Καλλιμίων, κύριος Ιωάννης Γαλουζής, να έρθει και την απονομή, να ανέβουν και ο Εμμανουήλ Γερακιός και ο Κωνσταντίνος Γερακιός. Γερακιός Κωνσταντίνος του Γεωργίου, Τμήμα Μηχανικών Πληροφορικής. Και Βασιλιά Διάννα του Κυριάκου, Τμήμα Διατροφής και Διαιτολογίας, ΤΕΗΣ Ιταλία. Γλυνάση Θεοδώρα. Έλα Θεοδώρα. Τμήμα Φιλοσοφίας, Παιδαγωγικής και Ψυχολογίας, Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε. Ο Δήμαρχος του Τάρκου Στρίτ, κύριος Χρυσότομος Αλακούζος, να έρθει για τις επόμενες απονομές. Ζαΐρης Ιωάννης του Παύλου, Τμήμα Κτηνιατρικής Πανεπιστημίου Θεσσαλία. Εκατερίνη Ζαχαρίου του Ζαχαρία, Τμήμα με ευτυχή, ΤΕΗ Θεσσαλονίκη. Ευχαριστούμε κύριε Λακκουδό.